Σήμερα θα μιλήσουμε για την πλάγια μυατροφική σκλήρυνση, ευρύτερα γνωστή ως ALS. Πρόκειται για μια προοδευτική νευροεκφυλιστική ασθένεια. Στην ουσία, αυτό που συμβαίνει είναι ότι οι κινητικοί νευρώνες, δηλαδή τα καλώδια που στέλνουν εντολές από τον εγκέφαλο στους μυς, αρχίζουν να φθύρονται. Αυτό οδηγεί σταδιακά στην απώλεια της ικανότητας για ομιλία, για φαγητό, για κίνηση και, τελικά, για αναπνοή. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι το ίδιο το όνομα της νόσου είναι, θα λέγαμε, μια διάγνωση από μόνο του, και μάλιστα με ελληνικές ρίζες. Ας το σπάσουμε στα τρία. Αμυοτροφική σημαίνει ακριβώς αυτό που λέει, χωρίς θρέψεις στους μυς. Όταν οι νευρώνες παύουν να δίνουν σήμα, οι μύες ατροφούν. Πλάγια αναφέρεται στο σημείο, στις πλάγιες στήλες του νοτιαίου μυελού, εκεί όπου βρίσκονται οι νευρικές οδοί που πλήττονται. Και τέλος, σκλήρυνση, που περιγράφει τη σκλήρυνση, τις ουλές που δημιουργούνται σε αυτούς τους ιστούς καθώς η νόσους εξελίσσεται. Φυσικά, όλη αυτή η γνώση δεν ήρθε από τη μια μέρα στην άλλη. Χρειάστηκαν δεκαετίες παρατηρήσεων από πολλούς πρωτοπόρους γιατρούς και ερευνητές που έβαζαν το ένα κομμάτι του πάζελ μετά το άλλο. Εδώ βλέπουμε ακριβώς πώς χτίζεται η επιστημονική πρόοδος, βήμα-βήμα. Όλα ξεκινούν το 1850 με τον Άρεν. Μετά έρχεται ο Κρουβιέρ που πρώτος κάνει τη σύνδεση των συμπτωμάτων με τον νοτιαίο μυελό και ο Κλάρκ που πάει ακόμα πιο βαθιά σε κυταρικό επίπεδο. Αλλά ο άνθρωπος κλειδί ήταν ο Ζαμαρτίν Ζαρκό. Το 1874 πήρε όλες αυτές τις ξεχωριστές παρατηρήσεις και τις συνέθεσε σε μία αναγνωρίσιμη ασθένεια. Και βέβαια, το 1939 η τραγική ιστορία του θρύλου του baseball Λου Γκέριγκ έβγαλε την ALS από τα ιατρικά συνέδρια και την έκανε γνωστή σε ολόκληρο τον κόσμο. Ας κάνουμε τώρα ένα άλμα στο σήμερα για να δούμε πώς κατηγοριοποιείται η ALS. Στην ουσία, τη χωρίζουμε σε δύο μεγάλες ομάδες ανάλογα με το αν υπάρχει ή όχι οικογενειακό ιστορικό. Λοιπόν, τα νούμερα εδώ είναι αποκαλυπτικά. Η συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, μιλάμε για ένα ποσοστό 90 με 95%, είναι αυτό που ονομάζουμε σποραδική ALS. Αυτό σημαίνει ότι εμφανίζεται τυχαία, χωρίς κανένα γνωστό κληρονομικό υπόβαθρο. Μόνο ένα μικρό ποσοστό, γύρω στο 5 με 10%, είναι οικογενής, δηλαδή περνάει από γενιά σε γενιά. Ποια είναι λοιπόν η κρίσιμη διαφορά? Στη σποραδική μορφή, οι επιστήμονες πιστεύουν ότι φταίει ένας πολύπλοκος συνδυασμός γενετικής προδιάθεσης και παραγόντων από το περιβάλλον. Στην οικογενή μορφή, από την άλλη, τα πράγματα είναι πιο ξεκάθαρα. Υπάρχει μια συγκεκριμένη γενετική μετάλλαξη που κληρονομείται και μάλιστα με 50% πιθανότητα να περάσει σε κάθε παιδί. Ένα άλλο στοιχείο είναι ότι η οικογενής μορφή τείνει να εμφανίζεται σε μικρότερη ηλικία. Στην οικογένεια ALS έχουν βρεθεί αρκετοί γενετικοί ένοχοι. Το SINIA-ERF72 είναι το πιο συχνό και έχει μια ενδιαφέρουσα σύνδεση με μια άλλη νευροεκφυλιστική πάθηση, τη μετοποκροταφική άνοια. Το SOD1 ήταν το πρώτο που ανακαλύφθηκε ποτέ και αποτέλεσε τη βάση για μεγάλο μέρος της έρευνας. Τα άλλα δύο, το TARDBP και το FUS, σχετίζονται με προβλήματα στη διαχείριση των πρωτεΐνων μέσα στα κύτταρα. Το σημαντικό είναι ότι μερικά από αυτά τα γονίδια εντοπίζονται και σε σποραδικές περιπτώσεις, κάτι που δείχνει ότι οι μηχανισμοί της νόσου ίσως αλληλοπικαλύπτονται. Εντάξει, τώρα ας κάνουμε zoom και ας μπούμε μέσα στο ίδιο το κύτταρο, για να δούμε τι ακριβώς πάει στραβά. Ο θάνατος των κινητικών νευρώνων δεν είναι αποτέλεσμα ενός μεμονωμένου γεγονότος, αλλά μιας καταστροφικής αλυσιδωτής αντίδρασης. Στην καρδιά του προβλήματος βρίσκεται ένας φαύλος κύκλος. Όλα ξεκινούν με υπερβολική ποσότητα ενός νευροδιαβιβαστή, του γλουταμινικού. Αυτό προκαλεί υπερδιέγερση, η οποία ανοίγει τις πύλες του κυττάρου και επιτρέπει την ανεξέλεγκτη είσοδο σβεστίου. Το πολύ ασβέστιο είναι τοξικό και δηλητηριάζει τα μυτοχόνδρια, τα ενεργειακά εργοστάσια του κυττάρου. Τα κατεστραμμένα μυτοχόνδρια με τη σειρά τους παράγουν βλαβερές ουσίες, προκαλώντας οξυδωτικό στρες. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, η βλάβη πυροδοτεί φλεγμονή, η οποία απλώς ρίχνει λάδι στη φωτιά και κάνει τα πράγματα χειρότερα. Κάθε βήμα τροφοδοτεί το επόμενο. Αφού είδαμε λοιπόν τι συμβαίνει μέσα στα κύτταρα, ας βγούμε τώρα έξω. Πώς μπορεί το περιβάλλον, οι εξωτερικοί παράγοντες, να συμβάλλουν στην εμφάνιση της σποραδικής μορφής της ALS? Ένα από τα πιο εντυπωσιακά και σταθερά ευρήματα της έρευνας είναι η σύνδεση με τη στρατιωτική θητεία. Πάρα πολλές μελέτες έχουν δείξει ότι ο κίνδυνος αυξάνεται. Για να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι, οι βετεράνοι του πολέμου του κόλπου φαίνεται να έχουν σχεδόν διπλάσιες πιθανότητες να αναπτύξουν την νόσο σε σύγκριση με τον γενικό πληθυσμό. Αυτό υποδηλώνει μια πολύ ισχυρή σύνδεση με κάτι στο οποίο εκτέθηκαν κατά τη διάρκεια της θητείας τους.
Πέρα όμως από τη στρατιωτική θητεία, ποιοι άλλοι περιβαλλοντικοί και φυσικοί παράγοντες βρίσκονται στο μικροσκόπιο των ελευδητών? Η λίστα των πιθανών υπόπτων είναι μεγάλη. Μία τοξίνη που ονομάζεται BMAA, που βρέθηκε σε σπόρους στο νησί Γκουάμ, συνδέθηκε με 50 έως 100 φορές υψηλότερα ποσοστά ALS εκεί. Επίσης ερευνάται η έκθεση σε βαρέα μέταλλα, όπως ο μόλιβδος, αλλά και σε φυτοφάρμακα. Τέλος, υπάρχουν ενδείξεις ότι και οι σοβαροί τραυματισμοί, ειδικά στο κεφάλι ή τη σπονδυλική στήλη, μπορεί να αποτελούν παράγοντα κινδύνου. Λοιπόν, ας κάνουμε τώρα ένα βήμα πίσω για να δούμε τη μεγάλη εικόνα. Πώς κατανέμεται η ALS στον παγκόσμιο χάρτη? Τα δημογραφικά και γεωγραφικά δεδομένα είναι πραγματικά αποκαλυπτικά. Ένα σταθερό μοτίβο που βλέπουμε παντού στον κόσμο είναι ότι οι άνδρες διακυγνώσκονται με ALS συχνότερα από τις γυναίκες. Ο κίνδυνος για αυτούς είναι περίπου 1,5 φορά υψηλότερος. Το πιο ενδιαφέρον όμως είναι ότι αυτή η διαφορά σχεδόν εξαφανίζεται μετά την εμεινόπαυση. Αυτό οδηγεί πολλούς στην υπόθεση ότι οι γυναικείες ορμόνες, όπως τα ιστρογόνα, ίσως παίζουν κάποιον προστατευτικό ρόλο. Παρ' όλα αυτά, ο πιο σημαντικός παράγοντας κινδύνου για την ALS είναι χωρίς αμφιβολία η ηλικία. Ο κίνδυνος αρχίζει να αυξάνεται δραματικά μετά τα 40 και φτάνει στο αποκορύφωμά του στη δεκαετία των 70. Με τον παγκόσμιο πληθυσμό να γερνάει, είναι λογικό να περιμένουμε αύξηση των κρουσμάτων τις επόμενες δεκαετίες. Και τώρα, κοιτάξτε αυτούς τους αριθμούς. Ενώ ο παγκόσμιος μέσος όρος είναι περίπου 1,6 νέες περιπτώσεις ανά 100.000 άτομα το χρόνο, οι διαφορές από περιοχή σε περιοχή είναι απλά τεράστιες. Δείτε τη διαφορά ανάμεσα στον Ισημερινό με μόλις 0,26 και την Ιαπωνία με το εντυπωσιακό 23,46. Μιλάμε για μια διαφορά σχεδόν 90 φορές μεγαλύτερη. Αυτό που από μόνο του φωνάζει ότι οι περιβαλλοντικοί παράγοντες και ο τρόπος ζωής πρέπει να παίζουν έναν τεράστιο ρόλο. Ύστερα από όλα αυτά, ποιος είναι ο συνολικός κίνδυνος για τον καθένα μας? Ο διαβίω κίνδυνος να αναπτύξει κάποιος ALS υπολογίζεται ότι είναι περίπου 1 στα 400. Κάτι που μας φέρνει στο τελικό και ίσως πιο σημαντικό ερώτημα. Από τη στιγμή που η γενετική μπορεί να εξηγήσει μόνο το 5 με 10% των περιπτώσεων, γίνεται φανερό ότι το μεγαλύτερο μέρος του μυστηρίου της ALS κρύβεται κάπου αλλού. Αυτές οι τεράστιες γεωγραφικές διαφορές και η ύπαρξη της σποραδικής μορφής δείχνουν ότι υπάρχουν ακόμα αμέτρητα περιβαλλοντικά μυστικά που περιμένουν να αποκαλυφθούν. Και η κατανόησή τους είναι το κλειδί για να λύσουμε επιτέλους αυτόν τον γρίφο.